Φωτογραφία του Φώτη Νικολάου που εργάστηκε στους Ολυμπιακούς της Αθήνας και την όμορφη μουσική του Κώστα Κακογιάννη, ο Γιώργος Ιωαννίδης μας ξεναγεί με τους φίλους του στη χαρούμενη και ρομαντική πόλη της Λεμεσού, που απόψε θα είναι η καρδιά της Ευρώπης. Και μέσα από τα κύματα της θάλασσας της Λεμεσού μεταφερόμαστε στο υδάτινο στοιχείο της αρένας. Της αρένας του Σπύρος Κυπριανού, παρέα με 77 εξαιρετικούς χορευτές που θα μας οδηγήσουν σιγά σιγά στην πανηγυρική έναρξη του 6ου διαγωνισμού τραγουδιού Junior Eurovision. Κοστούμια, μουσική, διάθεση, όλα επηρεασμένα από την κυπριακή κουλτούρα και παράδοση. Το μουσικό κομμάτι στηρίχθηκε στην Τηλευκότισσα, ένα από τα ωραιότερα κυπριακά τραγούδια. Το φετινό σλόγγαν του διαγωνισμού, όπως είπαμε, είναι το Fun in the Sun. Η Ευρώπη λατρεύει τη χειμωνιάτικη ηλιαγάδα της Κύπρου. Γι' αυτό επιλέξαμε αυτό το στοιχείο της φύσης, τον ήλιο δηλαδή, ως το κεντρικό στοιχείο του διαγωνισμού. Ο ήλιος μας, σε συνδυασμό με τα γαλάζια νερά της Μεσογείου και τα αισθήματα που ξυπνά στο λαό μας η μουσική, είναι τα στοιχεία που απόψε θα χαρακτηρίζουν την όμορφη αυτή γιορτή. Το σκηνικό έμπνευση και δημιουργία του Γιώργου Παπαδόπουλου παρουσιάζει ένα νησί, την Κύπρο μας, μέσα στα κύματα και τους αφρούς της θάλασσας, με μικρά καραβάκια να τη στολίζουν και πολλούς ήλιους να τη φωτίζουν, εδώ που ξέρουμε τι θα πει Fun in the Sun.